Και στο τέλος τον Παγκόσμιο Πόλεμο, ο οποίος ξεκίνησε, όπως είπαμε, από τη Συρία, Ουκρανία, το πρόγραμμα της, τόσο η Κίνα όσο και η Ρωσία θα υποχρεωθούν να αντιδράσουν. Οι προφητείες λένε των Αγίων, και πρόσεξε, όχι μόνο των Ελλήνων Αγίων, και των Ρώσων και των Ρουμάνων και των Σέρβων, ότι θα ρίξουν πυρηνικά. Και το εκπληκτικό, ξέρετε τι είναι? Ο Πούτιν και η Κίνα δεν το θέλουν αυτό. Το θέλει πάρα πολύ η νέα τάξη πραγμάτων. Τους εξωθούν. Αυτή είναι η λέξη η ελληνική. Τους πιέζουν.